Ανδωρά. Έχεις σκεφτεί ποιο όνειρό σου θα ήθελες να κάνεις πραγματικότητα πριν πεθάνεις? Θα μιλάμε για θανάτους τώρα και φάρμακα πάλι. Στοπ. Εγώ ξέρεις τι θα ήθελα. Εγώ θα ήθελα να πάρω μια βάρκα και να φτάσω στη μέση του Αιγαίου και να κάτσω εκεί, έστω και για λίγο. Τι όμορφο, αλλά καταρχήν θα ήθελα να μην με διακόπτεις. Ίσως και να μπορούσα να δω το δάσος του Αμαζονίου από κοντά. Αχ, μ' αρέσει. Έχεις σκεφτεί να δεις Βόρειος Έλλας και Παταγωνία? Μπα. Εγώ αυτό θα ήθελα. Ξέρεις κάτι, Ναι. θα ήθελα μια φορά στη ζωούλα μου να απολαμβάνω τα ταξίδια την ώρα που τα κάνω. Γιατί πάντα το στερούμε αυτό. Αχ, τώρα που το λες αυτό έτσι και έχουμε μπει λίγο στο συναίσθημα, θα ήθελα πάρα πολύ να ερωτευτώ. Καλά, εντάξει, τώρα προσγειώσου τον πλανήτη μας. Έτσι κι αλλιώς, Ανούλα, με τα χάπια που μας δίνουν οι ψοί μας, χλωμό το βλέπω. Μη σκάς. Αχ, δεν λες καλά που δεν ζούμε σε κάποια εποχή που θα μας έκαναν λοβοτομή.